Σήμερα έχουμε την εορτή του Αγίου Ιωάννου του Χρυσοστόμου. Όπως όλοι οι Άγιοι, έτσι ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος υπέφερε πάρα πολλά και αυτός για τη στήριξη της Ορθοδοξίας. Εξορίες, όπως και ο Άγιος Λουκάς της Περιπόλεως, εξορίες, φυλακές και τα δεινά. Γιατί? Για να στερεώσουν την Ορθοδοξία. Όπως και ο Άγιος Χρυσόστομος, ο Ιωάννης και άλλοι πολλοί άλλοι. Όπως και ο Άγιος Εφραίμ, ο οποίος διαμάζαν την παρακρισή του, τον οποίον τον σκότωσαν, τον κρέμασαν ανάποδα μετά από τόσα βασανιστήρια, τον κρέμασαν ανάποδα στο δέντρο και του επίτεψαν σούβλα στον αφανό του ξύλινη αναμένη. Όπως και τον Άγιο Ραφαήλ, τον οποίον τον επριόνισαν οι Τούρκοι με το πριόνι του, κόψαν το κεφάλι του, και την Αγία Ειρήνη, την οποία την έκαψαν στο κιούκι ζωντανή, αφού της κόψαν πρώτα το ένα χέρι και το ένα πόδι. Όλα αυτά λοιπόν υπέφεραν οι Άγιοι αυτοί, γιατί για να στηρίξουν την Ορθοδοξία. Αλλά δυστυχώς σήμερα, πολύ δυστυχώς, η Ορθοδοξία μας χτυπιέται ανηλαιώς. Και το λυπηρότερο είναι ότι χτυπιέται από τους ίδιους τους Ορθοδόξους. Δυστυχώς χτυπιέται από τους ίδιους τους Ορθοδόξους. Δεν έφταναν όλα αυτά. Κατέβασαν εικόνες από τα σχολεία, από τα δημόσια γραφεία, κατεβάζαν σταυρούς. Τώρα αρχίσαν και κλείνουν εκκλησίες. Τώρα αρχίσαν και κλείνουν ενορίες. Δημοσίευσε και είπε ότι σταματάει τις χειροτενίες ιερέων, διακόνων κτλ. Δηλαδή, όσο πάμε και φουλ προς τον κρεμό. Εγώ όμως ο αματωρός και ταλέπορος Βασίλειος σκέφτομαι και κάνω στον εαυτό μου το εξής ερώτημα. Γιατί σήμερα ο κόσμος, αφού βλέπει αυτό το έσχος, δεν διαμαρτύρεται? Αν ήταν κάτι άλλο, θα βλέπεις κάθε μέρα συλλαγητήρια, βασαρίες και τα λοιπά. Σήμερα που βλέπουμε κάτι πολύ άσχημα πράγματα, πάρα πολύ άσχημα, όχι μόνο στην πολιτική ζωή, αλλά το κυριότερο είναι στην πνευματική ζωή, στην ψυχή. Δεν φροντίζουμε καθόλου για την ψυχική μας σωτηρία. Ξέρουμε πολύ καλά όλοι μας ότι το σώμα θα πάει πάλι εις γην εξής Αιγύπτη. Η ψυχή όμως θα ζήσει. Αλλά πώς θα ζήσει και πού θα ζήσει? Ανάλογα με τα έργα μας. Εφόσον θα έχουμε ανάπαυση εδώ, δεν πρέπει να έχουμε την απέτηση να έχουμε ανάπαυση και εκεί. Όμως, το ερώτημα τώρα γεννάται ως εξής. Γιατί ο κόσμος να μην διαμαρτύρεται? Ποιο είναι το φταίξιμο? Δεν δηλειώ να το πω. Όποιος θέλει να με κατηγορήσει, όποιος θέλει να με πει πλανεμένο, να με πει τρελό, να με πούν όπως θέλουν. Δεν με νοιάζει. Είμαι μαθημένος να λέω την αλήθεια και πάντοτε κατά πρόσωπον και όχι πισόπλατα. Η πρώτη αρχή που έχουμε φτάσει σε αυτό το έσχος είναι οι κυβερνώντες. Το δεύτερο και κυριότερο, εμείς οι κληρικοί, οι οποίοι δεν ενδιαφερόμαστε. Τώρα άρχισαν λίγο να ενδιαφέρονται. Τώρα άρχισαν ορισμένοι αρχιεπισκόποι, όχι επισκόποι, δεσποτάδες, άρχισαν να κινούνται κάπως. Όμως και αυτοί οι οποίοι λίγοι άρχισαν να κινούνται κατά του αστείου καθεστώτος
έχουν τους άλλους οι οποίοι τους χτυπάνε. Δηλαδή έχει πέσει μια τέτοια οργή η οποία οι Ορθόδοξοι, εμείς οι Ορθόδοξοι τρογόμαστε μεταξύ μας. Βλέπουμε σε άλλα κράτη τα οποία ήταν άθεοι και τώρα γίνονται χριστιανοί. Και ότι οι χριστιανοί Ορθόδοξοι, η Λιθουανία, οι χριστιανοί ήταν άθεοι. Τρώγανε ένα τον άλλον. Και τούτος όμως σήμερα εκεί προοδεύει η Ορθοδοξία, ενώ εδώ όμως που είναι η αρχή της Ορθοδοξίας καταπέφτει. Τα αίτια είναι τρία. Όπως είπαμε, το πρώτο είναι από δεκαετίας των κυβερνώντων, την Εκκλησία και το κράτος. Αυτοί οι δύο. Το τρίτον φταίει και ο λαός. Διότι αν ήταν κάτι άλλο, όπως είπα προηγουμένως, ο λαός θα έτρεχε ολοταχώς. Τώρα, γιατί δεν τρέχει? Αυτό το ερώτημα κάνω σαν άνθρωπος αμαρτωλός και ταλέπορος και λέω, μα γιατί τώρα? Αυτό έλεγα στον εαυτό μου το απόγευμα. Μόνος μου. Εδώ αν ήμουνα 10 χρόνια μικρότερο, να μπορούσα να βλέπω, να μπορούσα να περπατάω. Το έλεγα στον εαυτό μου, δεν σας λέω ψέμα, σας λέω την αλήθεια. Θα συγκέντρωνα έστω και 30 ανθρώπους. Και θα πήγαινα απ' έξω από την Μητρόπολη ή απ' έξω από τη Δημαρχία και να έκανα συλλαγητήριο. Πού πάτε, τι μας κάνετε, γιατί μας γκρεμίζετε? Γιατί μας γκρεμίζετε την Ορθοδοξία μας? Εμείς γεννηθήκαμε Ορθόδοξοι. Πιστεύετε στην ζωντανή, ολοζώντανη Ορθοδοξία. Γιατί μας γκρεμίζετε, γιατί μας ρίχνετε στο κρεμό? Γιατί μας αφαιρείτε το θρήσκευμά μας? Και αυτά και κάτι άλλα τα οποία μας περιπτώσει χρειάζεται χρόνο για να μπορέσουμε να βγούμε και να πούμε. Αλλά εύχομαι και προσεύχομαι αυτοί οι οποίοι είναι οι έτοιμοι να κρεμιστούν πολύ γρήγορα και μάλλον θα κρεμιστούν. Διότι η Ορθοδοξία είναι ένα καταπράσινο δέντρο με γερή ρίζα και δεν καταμάλεται εύκολα. Είναι πολύ δύσκολα να τη διαγγίσουν. Αυτοί θα διαγηθούν, αλλά η Ορθοδοξία θα μείνει ολοζώντανη. Είναι ορισμένοι και κληρικοί ακόμη, ορισμένοι κληρικοί, οι οποίοι είναι κατά της Ορθοδοξίας. Είναι λυπηρόν, πολύ λυπηρόν. Δυστυχώς όμως υπάρχει. Σε πολλά ερωτήματα δηλαδή, σε πολλά ζητήματα υπάρχει η περίπτωση αυτή. Ευτυχώς όμως, από ό,τι βλέπουμε, άρχισαν ορισμένες αρχές της Εκκλησίας, δεσποτάδες δηλαδή, να ξυπνάν. Χτύπησε το κουδουνάκι μες στην καρδιά τους. Λέει, πού πάτε? Καθαρίστε τα σκαλοπάτια της καρδιάς σας. Πού πάτε, δεν βλέπετε τι κάνετε? Θανατώνετε κόσμο. Και άρχισαν ορισμένοι να επιστρέφουν εις τον αληθινό δρόμο του Θεού. Εύχομαι να ολοκληρωθεί και θα ολοκληρωθεί, διότι όπως είπαμε και αρχικώς, η Ορθοδοξία είναι ένα δέντρο καταπράσινο με μια πολύ γερή ρίζα. Βέβαια, έρχεται καιρός που ορισμένα κλαριά ξεραίνονται. Αυτά όμως, τα ξερά τα κλαριά που ξεραίνονται, κόπτονται και παίρνουν στο πυρ. Έστω και με ένα κλαρί αν μείνει η Ορθοδοξία θα ξαναφουτώσει και θα γίνει τετραπλή, πενταπλή, δεκαπλή από ό,τι είναι σήμερα. Διότι η ρίζα της είναι ο ίδιος ο Θεός. Και γι' αυτό λοιπόν ο Θεός δεν θα αφήσει την Ορθοδοξία μας να καταβληθεί. Αλλά πρέπει όμως και εμείς σαν άνθρωποι, εάν θέλουμε να την βαστίξουμε πιο στερεά από στερεά, θα πρέπει να ταχθούμε υπέρ της Ορθοδοξίας. Μην αμελούμε, μην λέμε δεν πειράζει, μην λέμε δεν βαριέσαι. Οι δύο λέξεις αυτές είναι επιπόλαιες. Το δεν βαριέσαι και το δεν πειράζει είναι λέξεις επιπόλαιες. Ας τις βγάλουμε λοιπόν από το μυαλό μας και ας συγκεντρωθούμε το τι πρέπει να κάνουμε.
είναι πολλά τα οποία μπορούμε να πούμε όχι. Μπορούμε. Όπως είναι τόσα και τόσα άσχημα πράγματα, τα οποία δεν είναι δηλαδή βρέποντα να τα πράττουμε. Και όμως, ορισμένοι οι οποίοι θες από άγνοια, θες από τι θες, τα πράττουν. Το πρώτο, το κυριότερο που έχουμε να πράττουμε σαν Ορθόδοξοι χριστιανοί είναι η αδιάλειπτος προσευχή προς τον Θεό. Και όταν είμαστε κοντά στο Θεό, τότε έχουμε τη δύναμη. Φύγαμε από τον Θεό, χάσαμε τη δύναμη. Γι' αυτό είπα και προηγουμένως ότι η Ορθοδοξία μας είναι ο ίδιος ο Θεός. Μην προσβάλλουμε λοιπόν την Ορθοδοξία μας. Μην ακούμε αυτούς τους αληθείους οι οποίοι δεν ξέρουν τι λένε και τι κάνουν. Είχαμε το ζήτημα των ταυτοτήτων, ηλεκτρονικές ταυτότητες. Έπεσε ο λαός απάνω, άρχισε και ο κλήρος να φωνάζει, ξέρω εγώ αυτά. Το κατέστησαν, βρήκαν όμως άλλα κόλπα, άλλα αντικείμενα για να μπορέσει δηλαδή να μας φακελώσουν. Σε όλα αυτά θα πρέπει να πούμε όχι. Ναι στην Ορθοδοξία, ναι στον Χριστό, ναι στην αλήθεια, όχι στο ψεύδος, όχι στην αιχμαλωσία. Γιατί δυστυχώς από ό,τι βλέπω σήμερα είμαστε αιχμάλωτοι. Είμαστε αιχμάλωτοι στους δανειστές μας. Αυτό λοιπόν χρειάζεται όσο μπορούμε να έχουμε το νου μας, να είμαστε κοντά στο Θεό, μην δεχόμαστε εύκολα αυτά τα άσχημα αντικείμενα, τα άτιμα που μας δίνουν, αλλά να προσέχουμε. Θα πρέπει πάντοτε να είμαστε κοντά στο Θεό, κοντά στην προσευχή, για να μπορέσουμε να σωθούμε ψυχή και σώματι. Όπως είπαμε αρχικώς, το σώμα θα πάει πάλι εις γην εξισελειφθεί. Η ψυχή όμως θα ζήσει. Το που θα ζήσει οφείλεται σε εμάς. Ο Κύριος περιμένει. Λέει, ελάτε προς με, πάντες οι κοπιώντες και πεπατισμένοι, και εγώ αναπάμψω ημάς. Μας περιμένει να πάμε κοντά Του. Με όλα τα σφάλματα που κάνουμε, όταν δηλώσουμε μετάνοια, όταν μετανοήσουμε, μας λέγεται με την αγκάλη Του ανοιχτή για να σωθούμε, για να μας σώσει. Γι' αυτό λοιπόν ας προσπαθήσουμε να είμαστε στη μετάνοια, να είμαστε σε τακτική εξομολόγηση, σε τακτική Αγία Κοινωνία. Όπως έχω πει και πάντοτε, η εξομολόγηση είναι η μετάνοια. Ο αματωλός θα σωθεί, ο αμετανόητος δεν θα σωθεί. Πέφτουμε σε λάθη. Ας προσπαθήσουμε λοιπόν να το διορθώσουμε αυτά τα λάθη μας, να σταματήσουμε μέχρι εκεί και να μην κάνουμε άλλες αμαρτίες, άλλα λάθη, τα οποία θα είναι και πιο βαριά. Κάθε βήμα που κάνουμε πρέπει να το προσέχουμε. Ιδιότερα σήμερα, σε κάθε βήμα μας υπάρχει κρεμός και χρειάζεται να προσέχουμε όσο μπορούμε περισσότερο. Εάν εισβάλλουμε εις κάτι, πρέπει να τρέξουμε, να βρούμε τον κατάλληλο άνθρωπο, να συνοδευτούμε, να το ρωτήσουμε και να δούμε πού πάμε, τι γίνεται εδώ, πώς πρέπει να κάνω, τι πρέπει να κάνω. Μη δηλαδή κάνουμε πίσω και λέμε, δεν πειράζει, ή τι θα φάω, ή τι θα... Όχι. Ούτε πάτων μόνο ζήσεται άνθρωπος, αλλά και ρήματι Αγίο, προερχόμενο από το σώμα του Θεού. Δηλαδή, δεν ζούμε μόνο με την τροφή, ζούμε και με την προσευχή. Χρειάζεται και προσευχή. Όταν λοιπόν είμαστε συνέχεια σε προσευχή, σε εξομολόγηση, σε μετάνοια, θα κερδίσουμε αυτό το οποίο χρειάζεται να κερδίσουμε. Δεν ξέρω αν αμφιβάλλετε για αυτά τα οποία σας είπα. Αν όμως έχει κανείς καμιά αμφιβολία, καμιά ερώτηση, ευχαρίστως να ακούσω. Και πέρα από αυτά που συζήτησε ο Γέροντας τώρα, μπορείτε να ρωτήσετε αν έχετε καμιά απορία. Οποιοςδήποτε θέλει να ρωτήσει κάτι. Εχθές αντιμετώπισα κάτι το οποίο με προβλημάτισε.
ήμουνα στην εκκλησία των Αγίων Αναργύρων και είχαν παράκληση της Παναγίας. Μπήκανε, λέω καμιά φορά πώς δοκιμάζεται ο κάθε άνθρωπος με τον λογισμό αυτό που λέει ο γέροντας που κάνουμε αμαρτίες και οτιδήποτε. Μπήκανε μέσα στην εκκλησία 2 ναρκωμανείς, το οποίο έφτασε σε σημείο ο ιερέας να φτάσει να πει το Ευαγγέλιο και τον σταμάτησαν. Φώναζαν μέσα στην εκκλησία και αισθάνθηκα ακόμα και αυτό, δηλαδή να θες να αντισταθείς μέσα στον οίκο του Θεού, να θες να αντισταθείς, γιατί ήταν και άλλοι άνθρωποι και προσπάθησαν να το βγάλουν, μέσα στον οίκο του Θεού να θες να αντισταθείς, να πεις κάτι και να φτάνεις σε σημείο και να λες τώρα αμαρτάνομαι το μυαλό μου. Αμαρτάνομαι αυτό που βλέπω. Αισθανθήκαμε ότι όλοι δοκιμαζόμασταν και λέει ένας κύριος εκεί, λέει αυτό είναι η προσωποποίηση του πονηρού που μπήκε μέσα. Όντως δηλαδή αισθάνθηκε σαν ατρεχίλα. Μέσα στην ίδια την εκκλησία να φωνάζει κι αυτός επιπλέον πράγματα που δεν έπρεπε. Η Διαλευτή πήγε γέροντας στους Αγίους Αναργύρους, στα κάστρα. Και μπήκε ένας ναρκωμανής την ώρα της Θείας Λειτουργίας. Μπήκε ένας ναρκωμανής την ώρα της Θείας Λειτουργίας. Και έλεγε άλλα αντ' άλλο και μέχρι και διέκοψε τον ιερέα την ώρα του Ευαγγελίου. Όχι, εσείς, ήταν ναρκωμανής. Ναρκωμανής, ναι, μπήκε μέσα, ναι. Και έβριζε. Και δεν ήξεραν τι να κάνουν, λέει, πώς έπρεπε να αντιδράσουν. Υπάρχουν αστυνομικές αρχές. Πρώτον. Δεύτερον, οι ίδιοι προσκυνητές μπορούσαν 3-4 από αυτούς, γιατί αυτός ο ναρκωμανής έχει πάει ναρκωτικά, είναι ανίκητος προς στιγμή. Μετά μπορεί και να πεθάνει. Αλλά και οι ίδιοι προσκυνητές, αφού ήταν έτσι, μπορούσαν 2-3 άνθρωποι ιεροί να τον αρπάξουν, να τον πέσουν και να τον κάνουν έξω. Όχι να τον χτυπήσουν, όχι να τον δίρουνε. Όχι, να μην τον δίρουνε. Να τον αρπάξουν, να τον δέσουν, χειροπόδαρα που λέει, και να τον βγάλουν έξω. Ή υπάρχουν αστυνομικές αρχές. Μπορούσαν αμέσως, αφού τον βγάλουν έξω, να ειδοποιήσουν στις αστυνομικές αρχές, να έρθουν να τον πιάσουν. Αλλά ήταν ναρκωμανής ή πως ήταν από άλλο τι, ή πως ήταν τρελός, ή μήπως ήταν κανένας αλόθρησκος. Πώς το βεβαιώσανε ότι είναι ναρκωμανής? Ήταν και ο δεύτερος. Ήταν ναρκωμανής όντως. Έτσι. Πας περιπτώσει ότι, κοίταξε, συγγνώμη, ό,τι και να ήταν, ή ναρκωμανής, ή μεθυσμένος από άλλα πράγματα, ή τρελός ή οτιδήποτε, έπρεπε να 3 άνθρωποι αμέσως, δεν είχε άντρες καθόλου μέσα η εκκλησία. Ήταν δύο άντρες που ήταν πάνω, οι οποίοι ήταν οι πιο μεγάλοι. Και ήταν όλα Ήταν γυναίκες. μεγάλοι ηλικίας γέροντα. Δεν μπορούσαν. Τώρα βέβαια το καλύτερο ήταν η αστυνομία. Το καλύτερο Ναι, ήταν η μετά όταν αστυνομία. είδε. Μετά το τέλος τι έγινε? Σταμάτησε ο ιερέας Σταμάτησε και το Ευαγγέλιο. σταμάτησε πριν να ξεκινήσει. Ευτυχώς την ώρα που πήγε να ξεκινήσει, έκανε 3 φορές. Πριν ξεκινήσει σταμάτησε. το Ευαγγέλιο, σταμάτησε ο ιερέας. Και είπε φωνάξτε την αστυνομία. Όταν Και είπε φωνάξτε την αστυνομία. Αυτό. Γιατί Άλλο δεν μπορεί. δεν υπάρχει λογική εκείνη τη στιγμή σε αυτό το άτομο. Δεν μπορούσε να μιλήσει. αισθάνθηκες ότι θες να αμυνθείς, Και δεν μπορούσε. να είσαι μέσα στο ενίκο του Θεού και να λες τώρα δοκιμάζομαι. Δηλαδή δεν ήξερες τη στάση να κρατήσεις. Τώρα, εάν δεν υπήρχε η περίπτωση αυτή να είναι ελεύθερα τα ναρκωτικά όπως τα έχουν σήμερα, θα γινόταν αυτό? Αυτός ο άνθρωπος δεν φταίει. Αυτό ήταν τρελός. Φταίνουν αυτοί οι οποίοι άφησαν ελεύθερα τα ναρκωτικά και παίρνει ο κόσμος στο λαιμό τους. Γιατί άλλοι παίρνουν ναρκωτικά από απελπισία, άλλοι γιατί έμπλεξαν με κακές παρέες, άλλοι ξέρω εγώ. Αυτό όμως μετράει είναι ότι γιατί να αφήσουν ελεύθερα αυτά τα ναρκωτικά. Ποιος φταίει? Δεν φταίει αυτός που έκανε αυτό το... βέβαια όχι δεν φταίει βέβαια. Αλλά την πρώτη ευθύνη την έχουν αυτοί οι οποίοι άφησαν ελεύθερα τα ναρκωτικά. Εφόσον αυτά τα πράγματα μείνανε ελεύθερα, πρέπει να το λάβουμε υπόψη μας και πρέπει να φυλαγόμαστε από όλες τις μεριές, γιατί δεν ξέρουμε τι μπορεί να μας τύχει μπροστά μας. Σε μια εκκλησία έτσι κάποιος
ο οποίος βέβαια και ναρκωτικά κι αυτός έπαιρνε. Και χυμάει μια γυναίκα πάνω και σπέρνει το πορτοφόλι. Αυτός παίρνει ναρκωτικά, νεαρός. Δώσ' μου λέει, θα πάρει τα λεφτά του, είχε δώσει το χάρη. Πήρε τα λεφτά και της έδωσε το πορτοφόλι. Δεν έχω, λέει, θέλω να πάω να πάρω τη δόση μου. Πάρε το πορτοφόλι σου. Πήρε το πορτοφόλι γυναίκα, πήρε τα λεφτά αυτός, έβγε και πήγε να πάρει τη δόση. Τι γίνεται τώρα? Ποιος ενδιαφέρθηκε? Κανένας. Κανένας. Μα το κοιτάγανε και γελάγανε. Γιατί? Αμέσως έπρεπε να γίνει κάτι για αυτόν τον άνθρωπο. Πού τα βρήκε, πώς, αλλά δεν γίνεται, διότι είναι ελεύθερα ναρκωτικά. Πώς θα είσαι ελεύθερα ναρκωτικά? Δεν το ξέρεις, θα έχουμε και τέτοια επεισόδια. Και μη χειρότερα. Και μη χειρότερα. Κατήντησε η πατρίδα μας, η Ελλάδα μας, κατήντησε ξέφραγο αμπέλι. Πόλη ναρκωτικών και βάλε. Ήθελα να ρωτήσω κάτι σχετικά με το θέμα της ελεημοσύνης. Καθημερινώς σχεδόν βρίσκουμε ανθρώπους οι οποίοι ζητούν την ελεημοσύνη μας. Από αυτούς όμως, όπως πολλοί αντιλαμβανόμαστε, είναι εξ επαγγέλματος επέτε. Τι πρέπει να κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Μήπως όταν τους ελεούμε αυτούς τους εξ επαγγέλματος κάνουμε αμάρτημα στην ουσία, δηλαδή δεν κάνουμε το σωστό? Για την ελεημοσύνη λέει ότι έξω στην πόλη είναι γεμάτο με πέτες. Ζητιανεύουνε. Πολλοί από αυτούς είναι πράγματι εξ επαγγέλματος άνθρωποι που χρήζουν την ανάγκη μας και άλλοι όμως είναι εξ επαγγέλματος. Τι κάνουμε εμείς στην προκειμένη περίπτωση? Εμείς έχουμε δώσει μια αγμή, τη δίνουμε. Δεν έχουμε. Αυτό είναι. Δεν πρέπει, είναι και αυτό, ότι η ελεημοσύνη πρέπει να δίνεται εκεί που πρέπει να δίνεται. Δεν πρέπει να ρίχνουμε το κακό σε μέρος το οποίο είναι άξιτο και δεν φυτρώνει. Δεν πρέπει να το ρίχνουμε ούτε στην πέτρα, ούτε στην άλβατο, ούτε στα τσιμέντα. Πρέπει να τη ρίχνουμε σε γη η οποία θα φυτρώσει, θα βλαστήσει και θα ωφελήσει. Ένα κάτι παρόμοιο είναι για την ελεημοσύνη, το οποίο ρωτήσατε. Διότι έτσι είναι. Τον βλέπουμε αυτό είναι τώρα. Γιατί αυτός είναι επαγγελματίας. Τον βλέπουμε. Δεν του μιλάει καθόλου. Άνθρωποι που επέρασαν και αυτόν. Εκεί πάει η ελεημοσύνη σε τέτοιους, πάει άπιστη. Μάλλον του κάνεις κακό, δεν του κάνεις καλό. Γιατί του κάνω κακό? Διότι συνηθίζει και μετά δεν δουλέψει και κάνει αυτή τη δουλειά. Επομένως του κάνω κακό. Όταν όμως η ελεημοσύνη του δώσει μια πτωχιά οικογένεια, η οποία βλέπω ότι έχει 4-5 παιδιά, εργασία δεν έχει, βλέπω τον άντρα της είναι πληγωμένος στα χέρια του, βλέπω τη γυναίκα άρρωστα. Εκεί είναι η ελεημοσύνη, εκεί πιάνει τόπο. Πάμε στην εκκλησία και βλέπουμε λοιπόν πολλές φορές, τα έχω δει δηλαδή και τα ξέρω. Εμείς βέβαια σαν Γιώργος δεν τα έχουμε αυτά, αλλά εδώ έξω υπάρχουν, τα έχω δει και τα ξέρω. Μια γυναίκα να μαθαίνει ένα μωρό στην αγκαλιά, ντυμένο καλά, κρύο ξεκρύο ξέρω εγώ, δίπλα του κουμπαρά, αυτό τι γίνεται? Δεν είναι δικό της το μωρό, αυτές δεν γύφτησες. Και τον πιάζει το μωρό από άλλη γύφτησα και πάει δεξιά και κάτι και μαζεύει λεφτά. Σε αυτούς τα λεφτά πάνε άξιστα. Όταν δίνουμε δεν κάνουμε αμαρτία, απλά δεν βοηθάμε. Όχι, δεν κάνεις αμαρτία όταν δίνεις, όχι. Αλλά δεν πάει δηλαδή η ελεημοσύνη σε κάτι τέτοιους ανθρώπους, πάει άξιστη. Δεν υπάρχει όφελος δηλαδή. Ναι. Ενώ μπορεί αυτή τη μια δραχμή που πήγε σε αυτόν, μπορείς να πάει σε κάποιον άλλον, θα σου πω ένα περιστατικό που έχει σε μένα τον ίδιο. Μπορείς να πάει σε κάποιον άλλον ο οποίος τι έχει ανάγκη. Μια φορά ήρθε στην καλύβα μου, ερχόταν ένας τακτικά αυτός. Ζητούσε ελεημοσύνη. Του δίνα. Τον έβλεπα όμως ότι ήταν καλά. Αλλά είχε βάλει ένα κολάρο εδώ, δίθεν ξέρω εγώ. Δεν έδωσε σημασία λοιπόν. Μια φορά λοιπόν,
Όλο ένα τάλιρο είχα. Και ο Πέρς δεν έχω προηγημένο ένα τάλιρο που πάστε και από τα τρόγια. Δεν είπε, γιατί δεν ήταν όπως θα το έλεγε, ήταν σωστός άνθρωπος και δεν ήταν επαγγελματίας. Γέροντα, αφού δεν έχεις άλλο δεν πειράζει, αν σου κράτησε το να πας κάτι να πας. Αλλά το πήρε και έγινε άφαντος. Το πήρε πας περιπτώσει. Τον έβλεπε πάντα και ζωηρός, ωραίος. Μετά όμως από λίγο, μια ώρα, έρχεται ένας άλλος, ο οποίος το χέρι ήταν γιγές κάργα και γυρισμένο έτσι. Το πόδι του εδώ τα ίδια, εμένα μου λέει, δεν παρακαλώ, μου λέει, μια βοήθεια. Γιατί δεν μπορώ, μου λέει, να μαζέψω λεπτά να πάω στον γιατρό, λέει, απεφάσισα να έρθω εδώ, συγχωρείτε που σας ενοχλώ και τα λοιπά. Λυπήθηκα πάρα πολύ, βρε παιδί μου, του λέω, δεν έχω, του λέω, να σου δώσω ένα τάλιο, έδωσα και αυτό, του λέω, και δεν έχω τίποτα. Έλα να σου δώσω λίγο φαγάκι να φας. Και αυτό καλό είναι, μου λέει, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Λίγο φαγάκι να φάω, και αυτό καλό είναι. Ήρθε, του έβαλα λίγο φαγάκι, έφαγε, με χείλο ευχαρίστησε και σηκώθηκε και έφυγε. Τώρα, αν το ταγεράκι αυτό που έδωσα σε αυτόν, το βάζα και το έδινα σε αυτόν τον ανάπηρο, πού θα έπιανε καλύτερο τόπο? Σε αυτόν τον επαγγελματία ή στον ανάπηρο? Καταλάβατε, υπάρχουν να πούμε πολλές τέτοιες περιπτώσεις. Έχει τύχει σε μένα και άλλη φορά, και μόνο αυτό, έχουν τύχει. Γιατί εκεί, στο όρος ερχόντουσαν από εκεί, έτσι. Πώς ξαναήρθε, Γέροντα? Ναι. Πες που ξαναήρθε αυτός. Ορίστε. Που ξαναήρθε αυτός, πες το. Ναι. Αυτό που πήρε το τάγιρο, πάει ξαναήρθε. Μετά από 3-4 μήνες ξανά ήρθε πάλι. Ήταν επαγγελματίας. Έρχεται λοιπόν, όπως πάει το κολάνο, μια λιμοσύνη. Το διαβάσανε τώρα. Έχεις 4 χρόνια που έχεις ακόμα, θέλω δεν μαζεύονται. Του λέω, κοίταξε, τι προτιμάς, που έχεις τόσα χρόνια και δεν μπορείς να γίνεις καλά, δεν μαζεύεται. Τι προτιμάς, θες να κάνω προσευχή για να γίνεις καλά ή να σου δώσω λεπτά? Τι να την κάνω την προσευχή, λεπτά να μου δώσεις. Α, έτσι, θα βγει από εδώ. Φύγε τώρα, μην ξέρω πότε. Εμένα λες να φύγω, μου κάνει. Εμένα μου λέει, τι ήρθα από εδώ. Το βλέπεις αυτό να τα πάψεις. Μάλιστα, σκότια, επαγγελματίες. Για το δίσκο που βγάζουν στην εκκλησία, που κάποια φορά βγάζουν στις μεγάλες γιορτές, δεν έχει κόσμο πολύ, αλλά κάποιες φορές είναι, εντάξει, αν έχει ανάγκη της εκκλησίας, ναι. Ο δίσκος που βγαίνει στις εκκλησίες, Γέροντα. Κοίταξε το. Έχεις να δώσεις, δώσε. Δεν έχεις να δώσεις, μη δώσεις. Δεν είναι υποχρεωτικό. Δεν γίνεται. Τώρα κάνουν την εκκλησία. Άμα έχουν ανάγκες. Τώρα η εκκλησία και οι μεγάλοι και οι μικροί έχουν ανάγκες. Όλες οι εκκλησίες. Όλες. Και δεν ξέρω μια εκκλησία που τα δίνει τα. Ιδιαίτερα οι μικρές Η εκκλησία αναλόγως στα. Κάτι άλλο. Να ρωτήσω και κάτι το οποίο μπορεί να είναι τελείως άσχετο. Για κάποια γνωστή μας η οποία κάνει εξετάσεις, ξανά εξετάσεις λόγω υγείας, γιατί έχει προβλήματα αντιμετωπίσει, αλλά δεν την βρίσκουν τίποτα. Όλα είναι φυσιολογικά. Και παρόλα αυτά όμως υποφέρει. Υποφέρει με το στομάχι, υποφέρει με το κεφάλι, υποφέρει με πάρα πολλά πράγματα. Κάνοντας εξετάσεις δεν βρίσκουν τίποτα. Και σήμερα κάποια στιγμή, στην κουβέντα, γιατί μίλησαμε, τόλμησα και να το είπα. Νίστεψε και πήγαινε να κοινωνήσεις. Πάνε στο μεγαλύτερο γιατρό. Το Χριστό. Ναι, δηλαδή από την άλλη μεριά, ναι, αυτό είναι ότι ας πούμε, μήπως η αιτία δεν είναι. Γιατί νομίζω πολλές φορές, αχ, πονάω αυτό, πονάω εκείνο, κάνουν εξετάσεις και δεν βρίσκουν τίποτα. Και τόλμησα και της το είπα αυτό το πράγμα, αλλά. Λέει διαλυφτή για μια συγκεκριμένη περίπτωση. Ότι συνέχεια κάνει εξετάσεις, λέει δεν τη βρίσκουν τίποτα, γιατί νιώθει ασθενής, αλλά δεν τη βρίσκουν τίποτα, λέει. Και της τόλμησε η διαλυκτή και είπε, λέει, νίστεψε, κοινώνησε και της είπε, εντάξει, να πάει στο μεγαλύτερο γιατρό αυτό. Σε αυτές τις περιπτώσεις, λέει, τι κάνουμε?
Αυτό είναι θέματα επιστήμης. Όταν δεν τη βρίσκουν τίποτα. Όταν δεν τη βρίσκει τίποτα, να πάει σε άλλο γιατρό. Δεν βρίσκει τίποτα κι άλλο γιατρό. Άρα λοιπόν είναι οι κακοί λογισμοί οι οποίοι βάλουμε στο μυαλό μας. Γιατί πολλές φορές, χωρίς να έχουμε τίποτα, νομίζουμε ότι είμαστε άρρωστοι. Ένας κάποτε, ο οποίος τον γνώριζα, δεν είχε τίποτα απόγειτος. Κάτσε να δαματιέται, δεν μπορώ. Δεν είμαι καλά. Δεν μπορώ. Δεν είμαι καλά. Στο σπίτι, πάνε τον γιατρό, δεν βρίσκει τίποτα. Τον πάνε στο νοσοκομείο, τίποτα. Τον πάνε δεν είχε τίποτα. Του είχε πει σιόν και καλά μαγεία, ότι ήταν άρρωστος, ότι είχε φυματίωση. Του λέει δεν έχεις, γιατί δεν σου βρίσκει τίποτα. Τίποτα, δεν μπορώ. Δεν είμαι καλά, δεν μπορώ, δεν είμαι καλά. Μέχρι που ήρθε, μέσα σε λίγο καιρό που είναι ο λόγος, πέθανε. Χωρίς να έχει τίποτα. Είναι δηλαδή, μπαίνει ένας κακός λογισμός, ο οποίος μας λέει ότι ναι, ας μην είμαι άρρωστος. Νομίζω ότι κάτι έχω και ας μην έχω τίποτα. Συμβαίνει σε πολλούς ανθρώπους. Είναι δηλαδή ο κακός λογισμός. Αλλά σε τέτοιες περιπτώσεις, το μόνο δηλαδή που έχουμε να κάνουμε, Κύριε Ιησού Χριστέ, ήρθε ελεησόν. Προσευχούλα, Κύριε Ιησού Χριστέ, ήρθε ελεησόν. Και εκεί βρίσκεις να πούμε μια κάποια. Και βγάλω από το λογισμό σου ότι εγώ μια φορά την έπαθα στην καλύβα μου. Τι έπαθα, τι έχω. Καμιά φορά λοιπόν πήρα μόνος μου θάρρος. Άντε δεν έχω τίποτα, και σηκώνουμε πάνω λοιπόν. Αμέσως τρώω λίγο μπαγάκι, πάω στο εκεί, πάει σαν ένα σκάμπο, μου βγήκε αυτή η ιδέα που είχα. Αυτό ήταν. Έβγαλα την ιδέα που είχα ότι είμαι άρρωστος, αυτό ήταν. Δεν είχα τίποτα. Αλλά μου μπήκε μια ιδέα ότι κάτι έχω. Πολλές φορές μπαίνει κάποιος λογισμός εδώ και αν μην έχουμε τίποτα, λέμε ότι κάτι έχουμε. Αλλά σήμερα η επιστήμη έχει φτάσει τόσο πολύ καλά που δεν βρίσκει. Βρίσκει, δεν μπορεί. Όταν έχουν πνευματική αρρώστια όμως, Γέροντα. Πνευματική αρρώστια είπαμε. Διατρέπεται μόνο δια της εξομολογήσεως, της μετανοίας, της προσευχής, Αγίας Κοινωνίας. Και από εκεί πάσχουμε οι περισσότεροι. Ορίστε. Από εκεί πάσχουμε οι περισσότεροι. Τώρα σήμερα. Όπου δεν υπάρχει Θεός, υπάρχει ψυχίατρος. Άλλο τίποτα θέλετε για να μετάσχει ο Γέροντας. Γέροντα, τη σηκώνεις τα τυφλά. Όποιος δεν πηγαίνει στον ψεμολόγο, πηγαίνει στον νευρολόγο. Στον νευρολόγο.